Λοιπόν, μετά από πολύ ωραίο τρίλεπτο ταξίδι με το 4x4 της οργάνωσης, βρεθήκαμε. Γεια μας. Γεια μας. Στο loft του καφέ Ουζερί Καρνάγιο στη Ροδίτσα, με τον οικολόγο κυνηγό και συναυτά, ναι, κύριο Νίκο. Εγώ είμαι αυτός, ναι. Υπό την απειλή άγριων ζώων, βλέπετε εδώ μια τίγρη. Παραμονεύει. Ναι, στο loft του Ουζερί εδώ, στα πρότυπα επιφανών οικολογικών οργανώσεων φυσικά. Νίκο, πρόσεξε πίσω από την πλάτη σου, βλέπω καβούρια. Όχι, Παναγιά μου, επικίνδυνα. Βλέπετε τι τραβάμε για να σώσουμε, να επιστατεύσουμε, όχι, να υποπτεύσουμε, ναι, το πλατάνι, το οποίο δεν φαίνεται καλά. Να, εδώ το βλέπετε. Διότι αστάθμητοι παράγοντες, ναι, μας κατέβασαν τις τέντες. Να. Βλέπετε τι μαλακία έγινε. Να δεις το πλάτανο, να πέρασε ένας εμπριστής. Μας είδε και έφυγε. Αποδώσαμε έργο, οπότε μπορούμε να πιούμε πάλι. Άντε γεια μας. Πιες και κάνα πυρούνι. Ναι, και πυρούνι. Εδώ βλέπετε έχει κάτι. Ψιλομετζέδες μου, δεν πέσει το διάλογο. Και συν αυτού, απέναντι υπάρχουν και ένας-δύο φοίνικες. Το ότι θα υπάρχουν και αύριο το οφείλουν φυσικά στην... Να φύγει το θηρίο, περίμενε, μου στην πέσει το θηρίο. Παραμονεύει το θηρίο, το βλέπετε. Κοίτα πως κοιτάει το μοβόρκο. Παναγιά μου. Να βλέπετε και την ιδιοκτήτρια του loft. Στραβοκοιτάει. Η οποία δεν κάνει δηλώσεις γιατί φοβάται το θηρίο. Νίκο, εξακολουθεί να είναι πίσω εκεί το θηρίο. Ναι, και περιμένω εξηγήσεις. Περιμένεις εξηγήσεις. Ναι. Βλέπετε τι τραβάμε για να βγάλουμε εις πέρα στην αποστολή να σώσουμε τον πλάτανο. Τίποτα άλλο. Τραβάει και το βίντεο να πούμε και δεν βοηθάει να πούμε και τη γυναίκα να κάνει τη δουλειά της, να αλλάξει το τασάκι μας. Μία ερώτηση δημοσιογραφική καθαρά. Ναι. Το πλατάνι θα είναι και αύριο. Το πλατάνι θα είναι και αύριο εδώ. Το πλατάνι θα είναι και αύριο εδώ. Το πλατάνι θα είναι και αύριο εδώ. Αν δεν το κόψει κανένας. Αν δεν το κόψει και δεν το κάψει. Δεν θα το κάψει γιατί είμαστε εμείς εδώ. Φιλάμε τον πλάτανο. Άντε, γεια μας. Γεια μας.